Φίλε, αν περάσουμε από εκεί θα μας κάνουν μια χαψιά, ρε. Είναι πολλά. Τι να κάνουμε, ρε μάλακα, δεν έχει από άλλο να πάμε. Από εκεί πρέπει να πάμε. Θα την πέσουν από αριστερά, από δεξιά. Ή θα πρέπει να πάμε τάπα και ό,τι γίνει. Και αν βγει κανένα στην μπροστά μας, πάμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά θα μας φάνε σίγουρα. Το ξέρεις, έτσι. Αν βγει κανένα πεταχτεί μπροστά μας, τελειώσαμε. Θα πέσουμε κάτω και αυτό εννοώ. Θα πέσουμε κάτω και μετά. Πάμε τώρα. Με κόρνες και φωνές. Πρέπει να πάμε γρήγορα, θα έρθουν αυτά. Πάλι σηκώσει και πάστε. Δες πόσα είναι. Μας την πέσουν όλα, να ξέρεις. Είναι 6-7. Περίμενε. Έτοιμος, Περίμενε, μην πάρας, περίμενε. Εδώ άκας. Θα έρθω να το σκέφτω. Πώς γράμμες είσαι? Πώς γράμμες είσαι? Περνάμε, αδερφέ. Τι έγινε? Καλά, έτσι. Εδώ. Μα δεν ήμουν πόσο περνάγατε. Έλα, ντε, αυτό κοιτάμε κι εμείς. Σιγά σιγά, μην τρέχεις. Εντάξει. Είναι κι άλλα από εκεί, δεν είναι μόνο αυτά. Α, ωραία. Σιγά σιγά, πήγαινε, πήγε.